Αθήνα, βρισκόμαστε Γερανίου 44 στον τρίτο όροφο. Έλα να νιώσεις το χρήσμα του Θεού, να ζήσεις την παρουσία του Θεού, να δοξάσουμε μαζί τον Θεό, να λατρέψουμε μαζί τον Θεό, να έχουμε κοινωνία, όπως λέμε ο ένας με τον άλλον, να προσευχηθούμε για κάθε πρόβλημα, κατάσταση, για τα όνειρά σου, για έναν καλύτερο τρόπο ζωής. Είναι πράγματα τα οποία ο Θεός μας τα έχει δώσει. Δώσε μας αυτή την δυνατότητα. Αμήν. Δίνουμε τη δόξα στον Θεό. Αλληλούια. Ας πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι κάποιος χαρούμενος που θα ακούσει τον Λόγο του Θεού. Αμήν. Δίνουμε τη δόξα στον Θεό. Ελπίζω να έχεις πάρει τις σημειώσεις σου, ο στυλός σου να γράφει, ξέρεις, να το έχεις δοκιμάσει πολύ πιο πριν. Όμως θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Θεό για τα υπέροχα παιδιά, για κάθε έναν που προσφέρει, κάθε έναν που υπηρετεί, κάθε έναν που προσφέρει με οποιοδήποτε τρόπο. Και κρατάει την Εκκλησία ζωντανή, αλλά και την μεγαλώνουμε περισσότερο και περισσότερο και εκπληρώνουμε το οραματισμό που ο Θεός έχει βάλει πολύ πιο δυνατά, πολύ πιο μεγάλα και πολύ πιο γρήγορα. Δεν είναι έργο ενός, είναι έργο όλων μας. Και μαζί μπορούμε να κάνουμε σπουδαία πράγματα όταν συναντιόμαστε κάτω, όταν μας γεφυρώνει η αγάπη του Θεού, όταν μας γεφυρώνει ο οραματισμός που ο Θεός μας έχει δώσει. Αμήν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Όπως βλέπετε, κάνουμε προσπάθειες. Τα παιδιά τα πήγανε καλά και ο Γιονάθαν την προηγούμενη φορά, ο Μαριγλέν αυτή τη φορά. Ας δώσουμε ένα χειροκρότημα σε αυτούς. Δόξα ανήκει στον Θεό. Αμήν. Χαλελούια. Πάμε. Χαλελούια. Κάθε άνθρωπος φέρνει μέσα του μια ουράνια κληρονομιά. Μια υπόσχεση για νίκη. Okay? Κατάκτηση και να έχει μια ζωή σε αυθονία. Αυτό είναι που πρόσφερε ο Θεός διαμέσου του Ιησού Χριστού. Να έχουμε ζωή και ζωή σε αυθονία. Okay? Και θέλω να σε ενθαρρύνω και να σου πω ότι δεν γεννήθηκες τυχαία. Δεν γεννήθηκες από συγκυρίες, αλλά γεννήθηκες επειδή ο Θεός το ζήτησε. Επειδή ο Θεός το ήθελε και γεννήθηκες με ένα σκοπό. Γεννήθηκες με ένα σκοπό στο να είσαι κληρονόμος, να είσαι καλεσμένος, να είσαι κυρίαρχος, okay? Να είσαι κατακτητής και να είσαι νικητής. Δεν ξέρω αν κάποια από αυτά μπορεί όλα να μην υπάρχουν στη ζωή σου ή οι καταστάσεις να λένε κάτι διαφορετικά ή η ζωή σου αυτή τη στιγμή να λέει κάτι διαφορετικά από όλα αυτά τα οποία μιλάμε, από όλα αυτά που ο Λόγος και ο Θεός μας λέει. Όμως αυτή είναι η καρδιά του Πατέρα Θεού. Το νούμερο ένα που θα πρέπει να κάνουμε σίγουρο είναι να αναγνωρίσουμε ποια είναι η καρδιά του Πατέρα Θεού. Τι είναι αυτό το οποίο ο Θεός μας προσφέρει, τι είναι αυτό το οποίο ο Θεός θέλει για κάθε έναν από εμάς. Από εκεί ξεκινάμε. Αν δεν γνωρίζω ότι ο Θεός με θέλει θεραπευμένο, δεν μπορώ να θεραπευτώ. Αν δεν γνωρίζω ότι ο Θεός με θέλει να είμαι νικητής και υπερνικητής, κυρίαρχος, να κατακτάω τα πράγματα μέσα στην ζωή μου, θα πηγαίνω στα τυφλά. Αλλά όταν γνωρίζω ότι αυτή είναι η καρδιά του Πατέρα Θεού, ότι είναι η καρδιά του να με θεραπεύσει, ότι είναι το θέλημά του να με ευλογήσει, ότι μου έχει προσφέρει μια ζωή με ζωή σε αυθονία, με έχει κάνει κληρονόμο και συγκληρονόμο, με έχει καλέσει με το όνομά μου, με έχει κάνει κυρίαρχο διαμέσου του Ιησού Χριστού επάνω σε όλα. Δεν υπάρχει τίποτα σε αυτόν τον κόσμο που δεν έχεις εσύ τον έλεγχο. Μπορεί ακόμα να μην το έχεις πάρει ή μπορεί ακόμα να μην το έχεις ανακαλύψει. Αλλά δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μην, ξέρεις πώς να σου πω, να είναι πιο πάνω από εσένα. Είσαι πιο πάνω από κάθε κατάσταση, από κάθε πρόβλημα, από κάθε εξουσία, από κάθε κυριότητα. Ο Θεός σε έχει ανεβάσει και σε έχει κάνει κυρίαρχο. Σου έχει δώσει τα πάντα και σε έχει βάλει σε αυτή την θέση. Και αυτή η θέση δεν είναι με την δική σου ή με την δική μου προσπάθεια. Είναι η ζωή του Ιησού Χριστού. Είναι ο σταυρός και η θυσία του Ιησού Χριστού. Είναι η αγάπη του Πατέρα Θεού που μας δίνουν όλα αυτά μέσα στην ζωή μας. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς και μην παλεύεις να είσαι νικητής, να φέρεις τη νίκη. Μην παλεύεις να νικήσεις τον διάβολο. Δεν διαβάζουμε στην Αγία Γραφή ο Θεός να μας ζητάει να νικήσουμε τον διάβολο. Είναι ήδη νικημένος. Μας ζητάει να αντισταθούμε, μας ζητάει να το επιτιμήσουμε, μας ζητάει να το βγάλουμε από την περιοχή μας, μας ζητάει να τον βγάλουμε από την οικογένειά μας, μας ζητάει να το βγάλουμε έξω από την πόλη μας, έξω από την χώρα μας, έξω από το γάμο μας, αυτό ναι. Γιατί σε έχει κάνει κυρίαρχο, σου έχει δώσει την εξουσία.
Είσαι ήδη νικητής. Είσαι ήδη νικητής, okay? Και ο Θεός μας έχει προσφέρει σκοπό, δύναμη, εξουσία, την δική Του σοφία για να μπορούμε να εκπληρώσουμε τον σκοπό μας. Μέσα μας ξέρουμε ότι ο Θεός έχει σχέδια για μια καλύτερη και ανώτερη ζωή, okay? Για πληρότητα, για σκοπιμότητα και για καρποφορία. Όμως πολλές φορές ερχόμαστε μπροστά σε εκείνο το κρίσιμο σημείο που μας κάνει να αναρωτηθούμε, okay? Πώς μετατρέπω την υπόσχεση σε πραγματικότητα. Πώς περνάω από το να περιμένω στο κατακτώ. Πώς γίνεται από ασθενής να θεραπευτώ. Okay? Από το εύχομαι ζω με πίστη και πράττω. Από το εύχομαι ζω με πίστη και πράττω. Από την θεωρία σε μια ριζική απόφαση στο να πράξω τον Λόγο του Θεού. Okay. Ο Θεός μας έχει δώσει την δύναμη, την σοφία, μας έχει δώσει την επαγγελία, αλλά και στο να εφαρμόσουμε και να ζήσουμε μια διαφορετική ζωή από αυτή που ζει ο κόσμος. Μια διαφορετική ζωή. Και είναι μια απόφαση που ξεκινάει από την δική σου και άλλα από την δική μου πράξη. Είναι μια απόφαση που ξεκινάει από εσένα και ξεκινάει από εμένα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι για να αλλάξω την ζωή σου. Ούτε εσύ μπορείς να κάνεις κάτι για να αλλάξει τη ζωή μου. Δεν μπορεί να κάνει κάτι η γυναίκα μου για να αλλάξει την ζωή μου. Ούτε εγώ μπορώ να κάνω ώστε να αλλάξει η ζωή στη γυναίκα μου. Μπορώ να προσευχηθώ, μπορώ να σταθώ, μπορώ να ευθυγραμμιστώ με τον Λόγο, μπορώ να ομολογήσω τον Λόγο, όμως η αλλαγή ξεκινάει από εκείνη. Ξεκινάει από εμένα όταν εγώ δίνω το OK. Όταν εγώ λέω, Κύριε, τέλος μέχρι εδώ. Δεν θέλω πλέον αυτή τη μετριότητα. Δεν θέλω πλέον αυτή την ζωή. Δεν θέλω πλέον να είμαι από κάτω, αλλά θέλω να είμαι από πάνω. Και πολλές φορές δεν ξέρουμε τι ζωή ζητάμε. Δεν ξέρουμε πώς να ζήσουμε την ζωή μας. Αυτό που χρειάζεται να ζητήσεις είναι θέλω το δικό σου θέλημα για μένα. Την δικιά μου, τη ζωή που έχεις για μένα. Αυτό που έχεις για μένα. Γιατί αυτό που έχει για σένα ο Θεός είναι το κατάλληλο, είναι το καλύτερο και είναι αυτό που σου δίνει, σε γεμίζει με ικανοποίηση, σε γεμίζει με χαρά και σου δίνει σκοπιμότητα. Όλα τα υπόλοιπα που προσπαθείς και προσπαθώ θα μας ενθουσιάσουν, θα φτάσουμε μέχρι ένα σημείο και θα δεις ότι θα πέσουμε κάτω και θα το αφήσουμε και θα προσπαθήσουμε να υιοθετήσουμε κάτι άλλο. Και η ζωή μας μπορεί να πηγαίνει από το να παρατήσουμε, να υιοθετήσουμε ένα πρότυπο, να παρατήσουμε, να υιοθετήσουμε ένα πρότυπο, να παρατήσουμε και να υιοθετήσουμε. Αντί να σταθούμε με αυτόν τον τρόπο σκέψης και αντί να χάνουμε τον χρόνο μας, να χάνουμε, να είμαστε γεμάτο άγχος, να αρχίζουν οι ρητίδες να βγαίνουν από μικρή ηλικία, τα άσπρα μαλλιά ή οτιδήποτε, όλα αυτά τα πράγματα που μας αγχώνουν, το να επισκεφτόμαστε τον γιατρό πολλές φορές, γιατί η καρδιά μας χτυπάει δυνατά. Το άγχος σκοτώνει. Το μόνο που χρειάζεται είναι να παραδοθούμε σε αυτό. Αυτός έχει δει το τι χρειάζεσαι. Το έχει δει κάθε τι το οποίο χρειάζεσαι. Το σχέδιο του Θεού δεν σου προσφέρει άγχος και στρες και πίεση. Το σχέδιο του Θεού σε γεμίζει ικανοποίηση, χαρά. Και ο φόβος πολλές φορές που είναι μπροστά μας είναι το καύσιμο για να το τελμήσουμε και να πάμε παρακάτω. Όταν όμως δεν είσαι σίγουρος που πηγαίνεις και τι κάνεις, τότε μπορεί να σταματήσεις, να κολλήσεις και να αρχίσεις να γεμίσεις. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αισθάνομαι να κινηθώ λίγο μέσα από το πνεύμα και να πάω σε ένα σημείο. Κάποιοι από εδώ μέσα δεν ξέρουν ακόμα πώς να προσευχηθούν. Και δεν λέω τον λόγο, να μάθεις μια προσευχή ώστε να σταθείς. Δεν λέω αυτό. Γιατί έχετε εκπαιδευτεί, έχετε μάθει σε αυτό. Λέω ότι όταν έρχεται η στιγμή να σταθείς για τον εαυτό σου, να σταθείς για το γάμο σου, να σταθείς για την οικογένειά σου, πηγαίνεις να προσευχηθείς, αλλά η προσευχή σου είναι 1 λεπτό. Και αυτό που έρχεται μέσα σου
δεν συνδέεται πραγματικά με τον λόγο ή δεν συνδέεται και λες τι άλλο να προσευχηθώ, δεν ξέρω τι άλλο να προσευχηθώ ή δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχεις πάρει πολύ χρόνο μακριά από τον λόγο. Και φτάνει στο σημείο ο διάβολος σιγά σιγά να μηδενίζει ακόμα και την ζωή της προσευχής σου. Να προσεύχεσαι για τη γυναίκα σου, να προσεύχεσαι για τον άντρα σου, 2-3 πράγματα, αλλά δεν ξέρεις τι άλλο. Δεν ξέρεις τι άλλο να προσευχηθείς και νιώθεις ότι φτάνεις σε ένα σημείο ότι είσαι ανήμπορος ή ότι δεν ξέρεις τι να σταθείς, πώς να προσευχηθείς. Είσαι σε επικίνδυνα μονοπάτια. Η πτώση έχει ήδη ξεκινήσει. Η ξηρασία έχει ήδη ξεκινήσει. Αλλά χρειάζεται να σταθείς και να κάνεις μια αλλαγή. Μια ριζική αλλαγή. Χρειάζεται να κάνεις μια βουτιά στον Λόγο του Θεού. Και θα σου πω κάτι. Όταν ο Θεός ήθελε να δημιουργήσει τα ψάρια, μίλησε στα νερά, μίλησε στην θάλασσα και γέμισε από ψάρια. Όταν ο Θεός ήθελε να γεμίσει, την γη με δέντρα, μίλησε στην γη και δημιουργήθηκε το δάσος. Όταν ο Θεός ήθελε να δημιουργήσει τον άνθρωπο, έβγαλε κομμάτι, τον έκανε καθοκόνα και καθομοίωση. Okay? Και τον έκανε να είναι συνδεδεμένος με Αυτόν. Όταν ένα ψάρι το βγάζει από το νερό, δεν θα έχει για πολύ ζωή. Όταν ένα δέντρο το ξεβιτεύεις και το ξεριζώνεις από το δάσος, δεν θα έχει ζωή. Έτσι και εσύ. Όταν ξεριζώνεσαι και όταν είσαι μακριά και δεν είσαι συνδεδεμένος με τον Θεό, δεν θα έχεις πολύ ζωή. Και μιλάω για την πνευματική ζωή. Αλλά η πνευματική ζωή θα πρέπει να σε νοιάζει το παν απ' όλα. Γιατί με την πνευματική ζωή μπορείς να αλλάξεις την φυσική ζωή. Με την φυσική ζωή δεν μπορείς να αλλάξεις την πνευματική ζωή. Μπορεί να προσπαθήσεις, μπορεί να κάνεις, να φτάσεις σε ένα σημείο, μπορεί να τα καταφέρεις μέχρι ένα σημείο, αλλά δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Γι' αυτό υπάρχει κάτι που λέγεται χάρη. Μια έξτρα εύνοια, μια έξτρα δύναμη. Κάτι υπερφυσικό στην ζωή σου, ώστε να μπορείς να τα καταφέρεις. Χρειάζεται η σύνδεση να έχεις μαζί με τον Θεό. Και κάθε φορά που φτάνουμε σε αυτό το σημείο, έρχεται το ερώτημα, ποιος έχει τον έλεγχο? Αυτή τη στιγμή στην ζωή μου, ποιος έχει τον έλεγχο? Η κατάσταση ή εγώ? Και αν το έχω εγώ τον έλεγχο, γιατί το πρόσωπό μου είναι μέχρι το πάτωμα? Γιατί το άγχος υπάρχει? Γιατί η ανησυχία υπάρχει? Γιατί πουθενά δεν μας λέει ο Λόγος του Θεού ότι εμείς θα έχουμε άγχος, θα έχουμε ανησυχία. Κάτι άλλο μας λέει. Το άγχος και την ανησυχία να το ρίξουμε σε Αυτόν. Γιατί Αυτός φροντίζει. Όμως μήπως οι καταστάσεις έχουν τον έλεγχο και εμείς απλώς ακολουθούμε τις καταστάσεις? Και όχι απαραίτητα να έχουμε παραδοθεί, αλλά να προσπαθούμε και να κάνουμε μια προσπάθεια, αλλά με την δική μας σοφία, με την δική μας δύναμη. Αυτή τη στιγμή ποιος έχει τον έλεγχο στη ζωή σου? Στο γάμο σου, στα οικονομικά, στα παιδιά, ποιος έχει τον έλεγχο? Έχουμε παραδώσει τα παιδιά μας στον Θεό και να μας διδάξει πώς να τα μεγαλώσουμε, είτε τα μεγαλώνουμε με τον δικό μας τρόπο και το βαφτίζουμε ότι είναι μέσα από το Λόγο του Θεού ή χρησιμοποιούμε κάποια εδάφια. Είναι σαν αυτό που προσπαθείς το puzzle να χτίσεις και βάζεις κομμάτια από εδώ, εδάφιο από εδώ, puzzle από εδώ, puzzle από εδώ, puzzle από εδώ, puzzle από εδώ, κομμάτι του puzzle, κομμάτι του puzzle, κομμάτι του puzzle. Όμως η εικόνα δεν είναι πλήρης. Όταν κινείσαι όμως από το Άγιο Πνεύμα, το πώς να ζήσεις τη ζωή σου, το πώς να μεγαλώσω τα παιδιά μου, το πώς να γίνω μια ευλογία στο γάμο μου, η εικόνα θα είναι πλήρης. Θα είναι επιτυχία, γιατί ο Θεός δεν ξέρει κάτι άλλο. Δεν ξέρει τι σημαίνει, δεν ξέρει τι είναι αποτυχία. Θα είναι επιτυχία. Θα είναι καρποφορία. Γιατί δεν υπάρχει ξηρασία με τον Θεό. Υπάρχει μόνο καρποφορία, υπάρχει μόνο υγεία. Υπάρχει μόνο ανάπτυξη, υπάρχει δύναμη σε δύναμη, δόξα σε δόξα. Υπάρχει από επίπεδο σε επίπεδο. Και είναι καιρός κάποιοι από εμάς να μην σταθούμε σε αυτό το επίπεδο. Και όπως είπα και την προηγούμενη φορά, η ηλικία σου και η ηλικία μου δεν αρμόζει με αυτό που ζούμε. Θα έπρεπε να ήταν διαφορετικά αυτά που ζούμε μέσα στην ζωή μας. Θα έπρεπε να ήταν πολύ πιο πάνω, πολύ πιο μεγαλύτερα, πολύ πιο καρποφόρα και πολλά πιο πράγματα.
Και αυτή τη στιγμή δεν σου φέρνω έλεγχο. Σου σηκώνω το καθρέφτη. Γιατί στη τελική η απόφαση είναι δικιά σου το τι θα κάνεις. Σου σηκώνω το καθρέφτη. Okay? Όμως ποιος έχει τον έλεγχο τελικά στη ζωή σου? Το παρελθόν, οι άνθρωποι που σε πλήγωσαν, τα λόγια που οι άνθρωποι μίλησαν στη ζωή σου, σε έχουν εκμαλωτήσει και σε έχουν δημιουργήσει ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα, ότι είσαι ανήμπορος, ότι δεν μπορείς να καταφέρεις κάτι, ότι δεν μπορείς, ότι δεν είσαι άξιος, ότι τίποτα καλό δεν θα βγει από σένα. Ποιος? Γιατί αν κινείσαι με όλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι δεν θα βγει τίποτα καλό. Δυστυχώς. Αλλά αν κινηθώ με αυτά που ο Θεός μου έχει δώσει, μου έχει προσφέρει, και γνωρίζω ότι η καρδιά του κινείται και εκεί, ότι είναι η επιθυμία του να με ευλογήσει, αδερφέ μου. Η επιθυμία του να με ευλογήσει χωρίς όρια. Χωρίς όρια. Να με ευλογήσει και να με ενδυναμώσει και να με κάνει ένα σπουδαίο. Αμήν. Πριν από χρόνια υπήρχε ένας άνθρωπος, ένας απλός άνθρωπος, αλλά είχε μια πολύ μεγάλη μάχη μέσα του. Ήτανε προπονητής του γκολφ. Okay? Μέσα του υπήρχε ένα σκοτάδι, μια αιχμαλωσία θα μπορούσα να το πω, το αλκοόλ. Ένα βράδυ καθώς έπινε, ένιωσε μια παρουσία και μια φωνή να του λέει ότι αν το πετάξεις, αν το κόψεις, θα σου αλλάξω τη ζωή. Κάτι ένιωσε μέσα του και εκείνη τη στιγμή πετάει το μπουκάλι και το σπάει. Και μπαίνει στο ίντερνετ και ψάχνει για κέντρο αποκατάστασης. Βρίσκει ένα κέντρο αποκατάστασης και βρίσκει ανθρώπους που είχαν το ίδιο πρόβλημα. Όμως αυτός που είχε δημιουργήσει αυτό το κέντρο αποκατάστασης ήταν χριστιανός. Καθώς μίλαγε το Λόγο του Θεού σε αυτούς, τους έδινε και ένα CD. Ένα μήνυμα, ένα κήρυγμα. Και αυτός ο άνθρωπος πήρε το μήνυμα, πήρε το κήρυγμα και το άκουσε στο σπίτι. Και ήταν το πιο υπέροχο πράγμα που είχε ακούσει μέσα στην ζωή του. Και καθώς το άκουσε αυτό, η επόμενη Κυριακή τον βρήκε μέσα στην εκκλησία και έδωσε την καρδιά του στον Ιησού Χριστό. Και από εκείνη τη στιγμή, η ζωή του άλλαξε και δεν ξαναάγγιξε ποτέ το αλκοόλ. Όμως θέλω να σταθώ σε κάτι. Η φωνή του Θεού ήταν σημαντική. Αλλά η υπακοή αυτού του ανθρώπου ήταν αυτή που έκανε την διαφορά. Το ξαναλέω. Η φωνή του Θεού ήταν πολύ σημαντική. Αλλά την διαφορά την έκανε η υπακοή αυτού του ανθρώπου. Με άλλα λόγια, η δικιά σου υπακοή και η δικιά μου αποκοή στην φωνή του Θεού, ναι, αλλά εγώ δεν το έχω ακούσει. Αν διαβάζεις το Λόγο του Θεού, ακούς τον Θεό. Okay? Ξέρεις, θα κάνει την διαφορά. Θα κάνει την διαφορά, έτσι, αμήν. Αλλά υπάκουσε αυτή την φωνή. Δεν έμεινε μόνο στην φωνή, έκανε πράξη. Και η ριζική απόφαση ενός ανθρώπου άλλαξε γενιές. Γιατί όταν ένας πατέρας παραδίδει τον έλεγχο στον Θεό, θα γράψει ιστορία με τον Θεό και η οικογένειά του θα πάει από δόξα σε δόξα και από επίπεδο σε επίπεδο. Οκ. Αμήν. Αλλά το ερώτημα παραμένει. Ποιος έχει τον έλεγχο? Το αλκοόλ? Τα παράπονα? Η γκρίνια? Κάποιος πρέπει να φταίει? Ποιος έχει τον έλεγχο? Μέσα από αυτό το μήνυμα θέλω σήμερα να μας ενθαρρύνω και να μας οδηγήσω ότι είναι καιρός να αναπτυχθούμε, είναι καιρός να αυξηθούμε, είναι καιρός να σηκωθούμε από εκεί που είμαστε και να εξητήσουμε και να ζητήσουμε και να βιώσουμε την καλύτερη οπτική που ο Θεός έχει, την καλύτερη προοπτική που ο Θεός έχει, την ζωή που ο Θεός έχει για κάθε έναν από εμάς. Και θέλω να πάμε, ξέρεις, μέσα σε μια όμορφη ιστορία στην Αγία Γραφή. Αυτή η ιστορία είναι στην Παλιά Διαθήκη και ξεκινάει, ξέρεις, όταν πεθαίνει ο Μωυσής.
Ένας καινούριος ηγέτης αναλαμβάνει και το όνομά του είναι Ιησούς του Ναβί. Και ξέρετε, υπάρχει υπόσχεση ότι ο Θεός θα πάει τον λαό του εκεί που, ξέρεις, που ρέει μέλι και γάλα, τη γη της υπόσχεσης. Και ο Μωυσής δεν μπήκε μέσα, αλλά ο Ιησούς του Ναβί είναι ο επόμενος ηγέτης, είναι αυτός που έχει αναλάβει, λέω την ιστορία με δικά μου λόγια. Και ξαφνικά ο Ιησούς του Ναβί βρίσκεται στην πρώτη πόλη που πρέπει να κατακτήσει. Γιατί η γη της υπόσχεσης έχει και γίγαντες. Okay. Και βρίσκεται στην πρώτη πόλη την οποία θα πρέπει να κατακτήσει. Εκεί ξέρεις, και ο Ιησούς του Ναβί βρίσκεται αντιμέτωπος με τα τείχη της Ιεριχώ, κοιτάζει τους γίγαντες και εκεί συναντά την παρουσία του Θεού, τον αρχιστράτηγο της δύναμης του Κυρίου. Στον Ιησού του Ναβί 5:13 λέει, και όταν ο Ιησούς ήταν κοντά στην Ιεριχώ, ύψωσε τα μάτια του, δηλαδή λέει, μιλάει για τον Ιησού του Ναβί, μην μπερδευτούμε με το όνομα, και είδε ξαφνού στεκότανε απέναντί τους ένας άνθρωπος και η ρομφαία του ήταν στο χέρι του γυμνωμένη. Και καθώς ο Ιησούς πλησίασε, του είπε, δικός μας είσαι ή από τους εχθρούς μας. Το εδάφιο μας λέει ότι ύψωσε τα μάτια του και είδε. Okay? Και πιστεύω πως αυτή η κίνηση δείχνει μια πνευματική στάση. Μια στάση ότι θα κατακτήσω, μια στάση θα προχωρήσω σε αυτό το οποίο μου έχεις υποσχεθεί, σε αυτό το οποίο μου έχεις δώσει, σε αυτό το οποίο, ξέρεις, είναι δικό μου, σε αυτό το οποίο μου έχεις μιλήσει, σε αυτό το οποίο με καλείς. Είναι μια στάση πνευματική ότι αναλαμβάνω την ευθύνη μου και προχωράω. Okay? Μια στάση ενός ανθρώπου που υψώνει τα μάτια του πιο πάνω από το πρόβλημα, πιο πάνω από τα τείχη, είναι έτοιμος να κάνει πράξη αυτό που ο Θεός του είχε πει. Και καθώς σηκώνει τα μάτια του, καθώς σηκώνει τα μάτια του, με μια καρδιά, με μια στάση έτοιμη να αντιμετωπίσει την κατάσταση, είδε έναν άνθρωπο να κρατάει την ρομφαία στο χέρι του. Στο χέρι του. Η ρομφαία γυμνωμένη σημαίνει ότι ο πόλεμος είχε ήδη ξεκινήσει. Η ρομφαία δεν ήταν στην θήκη, αλλά η ρομφαία ήταν σε μια στάση μάχης. Στο χέρι που σημαίνει ήταν έτοιμος, ο πόλεμος είχε ήδη ξεκινήσει. Πόσες φορές στεκόμαστε και ξέρεις και εμείς όπως ο Ιησούς του Ναβί μπροστά σε έναν τείχος που μοιάζει αδιαπέραστος. Μπορεί να είναι ο τείχος ενός προβλήματος, μιας αποτυχίας, μιας ασθένειας, ενός αδιέξοδου. Και εκεί αν υψώσουμε τα μάτια μας, θα δούμε ότι δεν είμαστε μόνοι, αλλά ο Θεός μας συναντάει όχι για να είναι θεατής, αλλά για να μας μεταμορφώσει την οπτική προς την νίκη. Να μας μεταμορφώσει αυτό το οποίο πιστεύουμε σε αυτό το οποίο βλέπει αυτός και σε αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε. Αυτοί που αναλύουν, αυτοί που βλέπουν την Αγία Γραφή, διαβάζουν την Αγία και κάνουν ανάλυση, οι θεολόγοι πιστεύουν πως αυτός ο άνθρωπος με την ρομφαία στο χέρι ήταν ο Ιησούς Χριστός ο ίδιος. Και πολλές φορές βλέπουμε τον Ιησού Χριστό να εμφανίζεται στην Παλιά Διαθήκη. Όμως ο Ιησούς Χριστός δεν ήταν απλώς θεατής για να δει τι θα κάνει ο Ιησούς του Ναβί. Ήταν σε μια στάση με τη ρομφαία, με τη μάχαιρα στο χέρι και ήταν έτοιμος να οδηγήσει τον πόλεμο. Ήταν έτοιμος. Τι θέλω να πω με αυτό? Ο Ιησούς, όταν εσύ και εγώ σηκώνουμε τα μάτια πιο ψηλά από το πρόβλημά μας, από την κατάστασή μας, θα συναντήσουμε την παρουσία του Θεού. Και η παρουσία του Θεού δεν είναι εκεί για να σε δει τι θα κάνεις, αλλά είναι εκεί να σου αλλάξει την οπτική, την προοπτική και να σου φέρει τη νίκη. Να σου φέρει τη νίκη. Αμήν. Η πρώτη νίκη δεν είναι η πτώση των τυχών, αλλά η αλλαγή του βλέμματος. Το ξαναλέω. Η πρώτη νίκη δεν είναι η πτώση της Ιεριχώ, τα τείχη όταν πέφτουν, αλλά η νοοτροπία μέσα στον Ιησού του Ναβί, η νοοτροπία μέσα μας ότι μαζί με τον Θεό είμαι νικητής. Ότι ο Θεός θα πολεμήσει στο πλευρό μου. Ότι ο Θεός είναι μαζί μου. Και αν ο Θεός είναι μαζί μου, ποιος μπορεί να είναι ενάντια σε μένα?
Η πρώτη νίκη ξεκίνησε μέσα στον Ιησού του Ναβί. Okay? Είναι η στιγμή που αναγνωρίζουμε πως η μάχη δεν είναι δική μας, ξέρεις, ενάντια στις δυσκολίες, αλλά του Κυρίου μέσα στη δικιά μας ιστορία και μέσα στο δικό του κάλεσμα που έχει στην ζωή μας. Μέσα στο δικό του κάλεσμα, okay? Σήμερα ο Θεός σε καλεί να κάνεις αυτό που έκανε ο Ιησούς του Ναβί. Να σηκώσεις τα μάτια σου πιο πάνω από το φόβο, πιο πάνω από την πίεση, την αμφιβολία και να δεις την παρουσία του Θεού να στέκεται απέναντί σου και να σε περιμένει. Όχι να είναι θεατής, αλλά θα είναι εκεί μαζί σου. Θα είναι εκεί μαζί σου. Υπάρχει κάτι που λέγεται χάρη. Υπερφυσική δύναμη. Υπάρχει κάτι που λέγεται η σοφία του. Υπάρχει κάτι που λέγεται αυτό που βλέπει ο Θεός, να το βλέπουμε και εμείς. Υπάρχει κάτι που ευθυγραμμιζόμαστε με αυτό. Και όταν όλα αυτά συμβαίνουν στην ζωή μας, τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει. Τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει. Μπορεί να μην γνωρίζεις ακόμα, καθώς έχεις υψώσει τα μάτια σου και βλέπεις την παρουσία του Θεού, τι θα πει, αλλά η στάση σου να πλησιάσεις και να ρωτήσεις είναι η αρχή της αποκάλυψης. Ο Θεός δεν φανερώνει πρώτα το σχέδιό του, πρώτα φανερώνει την παρουσία του. Φανερώνει την παρουσία. Η ερώτηση σήμερα δεν είναι που είναι ο Θεός, αλλά έχω σηκώσει τα μάτια μου αρκετά ψηλά για να τον δω. Το δεύτερο μου σημείο είναι η ερώτηση κλειδί. Εσύ ποιανού μέρος, με ποιον είσαι? Ο Ιησούς τον Ναβί ρωτάει, είσαι με εμάς ή με τους εχθρούς? Και η απάντηση τον συγκλονίζει. Στο 5:14 λέει, και εκείνος είπε, όχι, αλλά εγώ είμαι ο αρχιστράτηγος της δυνάμεις του Κυρίου. Αλλά είμαι ο αρχιστράτηγος της δυνάμεις του Κυρίου, που λέει και τώρα ήρθα. Τώρα ήρθα σημαίνει όταν σήκωσε τα μάτια του, σημαίνει ότι τώρα ήρθα, ο Ιησούς ήταν έτοιμος να του δώσει τη νίκη. Αλλά έπρεπε η νίκη πρώτα να γίνει μέσα του, να γεννηθεί μέσα του. Γιατί αν η νίκη δεν έχει γεννηθεί μέσα σου, δεν μπορείς να νικήσεις. Με άλλα λόγια να σου το πω, όταν δεν ξέρεις ότι είναι το θέλημα του Θεού, θα πολεμήσεις με αμφιβολία. Όταν ξέρεις όμως ότι είναι το θέλημα του Θεού, ότι θέλει να σε ευλογήσει, ότι μπορείς να ξεπεράσεις το πρόβλημα, ότι μπορείς να θεραπευτείς, ότι μπορείς να γιατρευτείς, ότι μπορείς να έχεις τα παραπάνω, ότι μπορείς να έχεις μεγαλύτερα, ότι μπορεί να έχεις μια ζωή σε αυθονία, τότε υπάρχει μια επιβεβαίωση μέσα σου ότι οδεύεις σωστά, ότι μάχεσαι σωστά, ότι προχωράς σωστά. Και δεν βλέπεις όχι προβλήματα, αλλά εμπόδια που θέλουν να σε σταματήσουν για να φτάσεις. Ο Θεός δεν ήρθε να πάρει το μέρος μας, και αυτό σημειώστε το καλά. Ήρθε να μας καλέσει εμείς να πάρουμε το δικό του μέρος. Ο Θεός δεν έχει έρθει να πάρει το δικό μας μέρος, αλλά ο Θεός έχει έρθει και μας έχει πει να πάρουμε εμείς το δικό του μέρος. Να πάμε εμείς με το δικό του μέρος. Να σταθούμε εμείς με τις υποσχέσεις. Να σταθούμε εμείς με το πώς μας βλέπει αυτός. Να σταθούμε εμείς να κάνουμε ανακαίνιση στο νου μας. Να σταθούμε εμείς και να διεκδικήσουμε την θεραπεία. Δεν υπάρχει ουδέτερη ζώνη σε μια μάχη πίστης. Υπάρχει η πλευρά του Θεού και υπάρχει η πλευρά του εχθρού. Όμως αυτή τη στιγμή εσύ και εγώ πού βρισκόμαστε? Σε ποια πλευρά? Και πώς μπορεί να το καταλάβεις αυτό? Ζητάς από τον Θεό να ευλογήσει τα έργα σου ή ζητάς από τον Θεό να δείξει τα έργα του σε σένα? Εκκλησία, είναι η στιγμή που αλλάζει τώρα. Μην κλειδώσεις. Πιάστο. Καθημερινά ζητάς από τον Θεό να ευλογήσει αυτό που κάνεις ή ζητάς από τον Θεό να σου δείξει αυτό που πρέπει να κάνεις και αυτό που πρέπει να σταθείς και αυτό που πρέπει. Ζητάς από τον Θεό να ευλογήσει τα έργα σου. Ζητάς από τον Θεό να μπεις στα σχέδιά σου
ή είσαι πρόθυμος να ευθυγραμμιστείς με τα σχέδιά του? Η νίκη απαιτεί ευθυγράμμιση και με την στρατηγική του Θεού. Okay. Γι' αυτό χρειάζεται να σταματήσουμε να ζητάμε από τον Θεό ευλόγησε τα δικά μας σχέδια, αντί να λες έλα Θεέ, ξέρεις, πάρε το μέρος μου, πες Κύριε θέλω να είμαι εκεί που είσαι και θέλω να κάνω αυτό που μου ζητάς και θέλω να ζω αυτό που θέλεις και να είμαι στο δικό σου τέλειο θέλημα. Να είμαι στο δικό σου θέλημα. Αυτή είναι η στιγμή που αλλάζεις. Αυτή είναι η στιγμή που αναγνωρίζεις. Αυτή είναι η στιγμή που παίρνεις μια απόφαση και λες όχι πλέον το δικό μου. Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός είπε όχι το δικό μου, αλλά το δικό σου Κύριε. Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός είπε ας γίνει το δικό σου σχέδιο, όχι το δικό μου. Με άλλα λόγια, υπήρχε η στιγμή της αδυναμίας, υπήρχε η στιγμή που ήταν έτοιμος σε εισαγωγικά να τα παρατήσει, αλλά υπήρχε και η στιγμή της αναγνώρισης. Όχι το δικό μου, το δικό σου. Γιατί το δικό σου θα με ευλογήσει, το δικό σου θα με δοξάσει. Μιλάω για τον Ιησού. Το δικό σου θα με σηκώσει ψηλά. Το δικό σου θα μου δώσει το όνομα που είναι πιο πάνω από κάθε άλλο όνομα. Το δικό σου θα κάνει το αίμα μου να είναι άγιο και να καθαρίζει. Το δικό σου σχέδιο. Okay? Και είναι αυτή η στιγμή που χρειάζεται να πάρουμε αυτή την απόφαση. Είναι η στιγμή να σταματήσεις, να προχωρήσεις στην ζωή σου με την δική σου ανασφάλεια, με την δική σου κατωτερότητα, με βάση το τι έγινε εχθές στην ζωή σου και με βάση την κουλτούρα και με βάση την έλλειψή σου. Αντί αυτό χρειάζεται να υιοθετήσεις την σοφία του Θεού, την δύναμη του Θεού, την εξουσία του Θεού και τον πλούτο του Θεού μέσα στην ζωή σου. Χρειάζεται να τα πάρουμε, είναι δικά μας, ανήκουν σε σένα. Όλα αυτά ανήκουν σε εσένα, okay? Και σημείωσε κάτι. Η νίκη αρχίζει με την ευθυγράμμισή μας στην παντοδυναμία του. Okay? Νούμερο 3, και θα τελειώσουμε αυτό. Το σύμβολο της παραίτησης, αλλά και της κατάκτησης. Στον Ιησού του Ναβί 5:14, το β' μέρος λέει «Και ο Ιησούς έπεσε με το πρόσωπό του επάνω στην γη και προσκύνησε, bless you, και του είπε «Τι προστάζει ο Κύριος μου στον δούλο σου, στον δούλο του, τι προστάζει ο Κύριος μου τον δούλο». Ο Ιησούς στον Ναβί πέφτει με το πρόσωπο κάτω και είπε «Τι προστάζει ο Κύριος, τι είναι αυτό που θέλεις Πατέρα, τι είναι αυτό που θέλεις Ιησού». Αυτός που ήταν αρχηγός ολόκληρη του λαού Ισραήλ, αυτός που ήταν ο πρώτος ηγέτης, αυτός που ήταν ο αρχηγός της μάχης, τώρα γίνεται υπηρέτης. Παραδίδει την εξουσία του στον Θεό, παραδίδει την κυριαρχία του στον Ιησού Χριστό, παραδίδει όλο του το είναι στον Ιησού Χριστό και αρχίζει και του λέει τι είναι αυτό που θέλεις από εμένα. Με άλλα λόγια, δεν στέκομαι στην δύναμή μου. Δεν στέκομαι στην σοφία μου. Δεν στέκομαι στα δικά μου σχέδια. Ας είμαι δυνατός. Αλλά τι είναι αυτό που θέλεις από μένα. Τι είναι αυτό που θέλεις να κάνω. Ποιο είναι το βήμα που θα με ευλογήσει. Ποιο είναι το βήμα που θα με ενδυναμώσει. Ποιο είναι το βήμα που θα κάνω να αλλάξει η κατάσταση, να κάνω την ανατροπή στην οικογένειά μου, στη δουλειά μου. Ποια είναι αυτό που θέλεις. Τι είναι αυτό που ζητάς. Ποια είναι αυτή η κίνηση. Ποια είναι αυτή η κίνηση, okay? Και λέει, παραδίνομαι και γίνεται από αρχηγός, γίνεται υπηρέτης. Παραδίδει το δικαίωμα, okay? Πόσοι από εμάς λέμε, θα κάνω ό,τι μπορώ και αν θέλεις Κύριε, βοήθησέ με ή ευλόγησέ με. Αυτό δεν είναι πίστη, είναι έλεγχος μεταφιεσμένος. Δηλαδή, ελέγχω εγώ ξανά την ζωή μου. Κάνω εγώ ό,τι θέλω, αλλά Κύριε ευλόγησέ με και ξέρεις. Η παράδοση δεν είναι ήττα, είναι η αρχή της αληθινής νίκης, είναι η αρχή της ευλογίας, είναι η αρχή της ελευθερίας. Στον Ιησού τον Ναβί, στο 5:15 λέει, και ο αρχιστράτηγος της δύναμης του Κυρίου είπε στον Ιησού, λύσε το υπόδημά σου από τα πόδια σου, επειδή ο τόπος επάνω στο οποίο στέκεσαι είναι άγιος. Και ο Ιησούς το έκανε. Το λύσιμο του υποδημάτων σημαίνει παρετούμε, δίνω την δικιά μου
πώς να σου πω, την εξουσία. Δίνω τα δικά μου, παραιτούμε από τα δικαιώματά μου. Παραιτούμε ακόμα και να πάρω τον έλεγχο της ζωής μου, το τι θα κάνω αύριο. Παραιτούμε από αυτό και το παραδίδω σε εσένα. Το λύσιμο των παπουτσιών, το λύσιμο των υποδημάτων, στην Ρούθ το εξηγεί λίγο καλύτερα. Όμως είναι μια παράδοση εξουσίας, ότι παραδίνομαι σε εσένα και είμαι κάτω από αυτό που εσύ μου λες. Δεν έχω πλέον εγώ το τιμόνι, αλλά έχεις εσύ πλέον το δικό μου τιμόνι. Στην εποχή εκείνη το λύσιμο των υποδιών σημαίνει παραίτηση δικαιώματος. Okay? Ο Ιησούς του Ναβί το κατάλαβε και ότι δεν του ανήκει αυτός ο τόπος και ότι αυτός ο τόπος ανήκει στον Θεό. Και έτσι παρέδωσε την εξουσία επάνω στον Θεό. Έχεις βγάλει τα υποδήματά σου. Με άλλα λόγια, έχεις παραδώσει την ζωή σου στον Θεό. Θα μπορούσες να το πεις σίγουρα ή υπάρχει μια αμφιβολία. Αυτό που ζεις είναι το θέλημα του Θεού ή θα ευχόσουν να ήταν το θέλημα του Θεού? Είναι αυτό που ο Θεός ζητάει, είναι αυτό που ο Θεός θέλει? Είναι η στιγμή να πάρεις μια απόφαση. Αν όχι, υπάρχουν καλύτερα. Μη στέκεσαι εκεί. Ας μη σταθώ εκεί. Ας διεκδικήσουμε, ας βγάλουμε τα παπούτσια μας. Ας παραδοθούμε σε αυτό. Να του δώσουμε τον έλεγχο. Αυτός ξέρει καλύτερα. Γιατί να πολεμήσω με την δύναμή μου, όταν αυτός μου προσφέρει την δύναμή του? Γιατί να πάω με την δικιά μου σοφία, όταν αυτός είναι παντοδύναμος, η σοφία του, έχω πρόσβαση στην σοφία του? Γιατί να πάω με την δικιά μου? Γιατί να πάω με το δικό μου τρόπο σκέψης και αντί αυτού να υιοθετήσω το δικό του τρόπο σκέψης? Το ότι είμαι νικητής, είμαι υπερνικητής, ότι είμαι κατακτητής, ότι είμαι κυρίαρχος. Γιατί να πάω με αυτά? Αγαπάς τη ζωή σου? Αγαπάω την ζωή μου. Αν ναι, γιατί την ταλαιπωρούμε και δεν την παραδίδουμε σε αυτόν που δημιούργησε την ζωή, σε αυτόν που μας έδωσε ζωή, σε αυτόν που μας κάλεσε? Γιατί να περνάς από όλα αυτά? Γιατί να περνάω από όλα αυτά? Γιατί να μην γράψω την δικιά μου ιστορία μαζί με τον Θεό μου? Γιατί να μην γράψω τις δικές μου νίκες, τα δικά μου επίπεδα σε επίπεδα, από δόξα σε δόξα? Γιατί να μην αφήσω τα δικά μου αποτυπώματα στην επόμενη γενιά που θα ακολουθήσουν και θα δούνε ότι αυτός ο άνθρωπος στάθηκε με τον Θεό και ότι αυτός ο άνθρωπος δεν συμβιβάστηκε, ότι αυτός ο άνθρωπος εκπλήρωσε το θέλημα του Θεού στην ζωή του? Ένα πράγμα ξέρω για αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξέρω τι μου λέτε εσείς, αλλά ήταν στο τέλειο θέλημα του Θεού. Αγαπούσε να υπηρετεί τον Θεό. Αγαπούσε να προχωράει με τον Θεό. Αυτό είναι καλύτερο από το να έχω εκατομμύρια. Όχι ότι ο Θεός δεν θέλει, αλλά είναι καλύτερο. Είναι η ώρα να κατακτήσεις την καλύτερη ζωή. Είναι η ώρα να ζήσεις την ζωή που ο Χριστός σου διαμένει, ο Χριστός σου έχει δώσει. Και η παραίτηση είναι αναγκαία κίνηση για να φτάσεις σε αυτή την ζωή. Και ζωή με αυθονία. Αμήν. Ωριμότητα. Ξέρεις, χρειάζεται να φτάσουμε στην ωριμότητα. Χρειάζεται να φτάσουμε σε μια σωστή διαχείριση. Η παράδοση στον Θεό δεν είναι παθητικότητα, okay? Είναι υπεύθυνη διαχείριση. Πνευματική ωριμότητα σημαίνει να περάσουμε από την εφηβεία της πίστης στην ενηλικίωση της υπακοής. Από την εφηβεία της πίστης στην ενηλικίωση της υπακοής. Η εφηβεία της πίστης ποια είναι? Κύριε, θέλω αυτό το αυτοκίνητο. Κύριε, θέλω αυτό το iPhone. Κύριε, θέλω αυτό. Κύριε, θέλω αυτό. Κύριε, θέλω αυτό. Η ωριμότητα της υπακοής ποιο είναι? Το θέλημά σου. Και ξέρω ότι όλα θα προσθεθούν. Το θέλημά σου. Και ξέρω ότι όλα θα προσθεθούν. Το μόνο που έχω, Κύριε, είναι να υποταχθώ στο θέλημά σου. Να βεβατήσω το δικό σου θέλημα. Αμήν. Ας αφήσουμε πίσω την στάση να κατηγορούμε τις αποφάσεις.
να κατηγορήσουμε τους άλλους στην δουλειά, να κατηγορήσουμε το φορτωμένο πρόγραμμα του σχολείου, τις πιέσεις του σπιτιού, τα κηρύγματα, ακόμα και τους ανθρώπους στην εκκλησία. Είναι η ώρα να οριμάσω, είναι η ώρα να οριμάσεις, είναι η ώρα να σηκωθείς. Είναι η ώρα να ενηλικιωθείς πνευματικά. Και είναι η ώρα να ζήσεις την πνευματική οριμότητα που ο Θεός σε καλεί. Δεν είναι κανένας υπεύθυνος και κανένας υπεύθυνος για αυτό που ζω στην ζωή μου ή αυτό που συμβαίνει στη ζωή μου τώρα. Υπεύθυνος είμαι εγώ που άκουσα άλλους ανθρώπους, τους επέτρεψα άλλους ανθρώπους. Υπεύθυνος είμαι εγώ που δεν άκουσα τον Θεό, που δεν άκουσα την προειδοποίηση του Θεού, που επέλεξα με την σάρκα μου και επέλεξα με την σοφία μου και δεν επέλεξα αυτό που μου λέει ο Θεός. Γι' αυτό χρειάζεται να σταματήσεις και να σταματήσω να κατηγορώ τους ανθρώπους και να αναλάβω τις ευθύνες. Αν εσύ ή εγώ δεν αναλαμβάνουμε τις ευθύνες της ζωής μας, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Πώς να το κάνουμε? Να αναλάβουμε τις ευθύνες. Να αναλάβουμε τις ευθύνες. Να αναλάβουμε τις ευθύνες. Αυτό που συμβαίνει στη ζωή σου και αυτό που συμβαίνει στη ζωή μου δεν φταίει κανένας άλλος. Πες τον εαυτό σου, μόνο εγώ. Αλλά πες και κάτι άλλο, μόνο εσύ μπορείς να κάνεις την αλλαγή. Μόνο εσύ μπορείς να το αλλάξεις. Μόνο εσύ μπορείς να το αλλάξεις. Όλοι εμείς οι υπόλοιποι θα προσπαθήσουμε να σε βοηθήσουμε, όλοι εμείς οι υπόλοιποι θα μιλήσουμε το Λόγο του Θεού, όλοι εμείς οι υπόλοιποι θα προσευχηθούμε, όλοι εμείς οι υπόλοιποι θα ευθυγραμμιστούμε με τον Λόγο του Θεού και μαζί σου, αλλά εσύ είσαι ο ηγέτης του εαυτού σου. Αμήν. Και δίνουμε τη δόξα στον Θεό. Είναι καιρός αύξησης, είναι καιρός οριμότητας, είναι καιρός ενηλικίωσης πνευματικά. Τώρα θέλω να πάμε σε 3 πολύ γρήγορα, καθώς έχω 10 λεπτά. Πώς μπορούμε αυτό να τα κάνουμε, να περάσουμε από την στασιμότητα, να περάσουμε σε αυτό που ο Θεός θέλει, σε αυτό που ο Θεός ζητάει, σε αυτό που ο Θεός έχει. Πώς μπορούμε να πάρουμε πίσω τον έλεγχο και πώς μπορούμε να φύγουμε από τις αποτυχίες, τα προβλήματα, τις πιέσεις και οτιδήποτε. Hey, κάνε κάτι σίγουρο, ότι καθώς θα σηκωθείς, κάθε τι θα το αφήσεις εκεί και θα το πάρεις πλέον μαζί σου. Γιατί αν το πάρεις μαζί σου, θα μολύνει το επόμενο επίπεδο της ζωής σου και θα σε κρατήσει για αρκετό χρονικό διάστημα εκεί. Αφήσε το εκεί που είναι και άνοιξε μια καινούρια σελίδα μαζί με τον Θεό. Άφησε τους ανθρώπους πίσω. Άφησε τις πληγές πίσω. Άφησε το τρόπο ζωής πίσω. Και μπες με έναν καινούριο τρόπο διαφορετικό στην ζωή σου. Γιατί όλα αυτά θα είναι άγκυρα και θα σε δυσκολέψουν. Νούμερο 1, το πώς. Να σταθούμε. Χρειάζεται να κατακτήσεις το πρωινό σου. Να το πω διαφορετικά. Χρειάζεται να κατακτήσεις την ημέρα σου. Και την ημέρα σου την κατακτάς από το πρωί. Άντε για αυτούς που είναι βράδυ, από το προηγούμενο βράδυ. Αλλά πάλι πρωί είναι, μετά τις 12 είναι πρωί. Χρειάζεται να κατακτήσεις το πρωινό σου. Αν θέλεις να αλλάξεις η ζωή σου, ξεκίνα με το πρώτο λεπτό της ημέρας σου. Όταν αφιερώνεις την πρώτη ώρα στον Θεό σου, του λες, Κύριε, δεν σου δίνω απλώς το χρόνο μου, σου δίνω το έλεγχο της ημέρας μου. Δεν του λες, έχω να κάνω αυτό, ευλόγησε αυτό, κάνε αυτό, κινήσου εκεί, κάνε το ένα, κάνε τον άλλο. Είναι πολύ μεγάλος ώστε να μπορείς να τον κατευθύνεις. Αντί για αυτό του λες, Κύριε, ποιο είναι το θέλημά σου? Είμαι ζωντανός επειδή εσύ με κρατάς και ο σκοπός που με καλείς με κρατάει ζωντανό. Τι είναι αυτό που θέλεις? Τι είναι αυτό που θέλεις? Τι είναι αυτό που θέλεις? Άκουσέ με λίγο εδώ. Ο Θεός νοιάζεται περισσότερο όσο εσύ νοιάζεσαι για την ζωή σου. Ο Θεός νοιάζεται περισσότερο για σένα όσο εσύ νοιάζεσαι για τον εαυτό σου. Εμένα τι είναι αυτά που λέω?
Αυτά που λέω είναι ότι λέει ο Λόγος του Θεού. Με άλλα λόγια, αν νοιαζόμουν για τον εαυτό μου θα επέλεγα σωστά. Θα ζητούσα σωστά, θα ζούσα σωστά. Αν αγαπούσα τόσο πολύ. Αλλά χρειάζεται να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Στις Παροιμίες 3:5 λέει: Έλπιζε τον Κύριο με όλη την καρδιά και μην επιστηρίζεσαι στη σύνεσή σου. Σε όλους τους δρόμους να γνωρίσεις Αυτόν και Αυτός θα διευθύνει τα βήματά σου. Αμήν. Το πρωινό δεν είναι ρουτίνα. Είναι ο Άγιος τόπος που βγάζεις τα υποδήματά σου. Και ο τόπος και η μέρα γίνεται Άγια. Το πρωινό δεν είναι ρουτίνα, αλλά είναι ο τόπος που βγάζεις τα υποδήματά σου. Και όπως είπαμε, όταν βγάζεις τα υποδήματα σημαίνει παραδίδεις την εξουσία. Παραδίδεις στον Ιησού Χριστό. Εκεί καθορίζεται το πώς θα ηγηθείς την ημέρα σου. Με την προτεραιότητά σου ή τις δικές του. Με την δύναμή σου ή με την δύναμή του. Με τη σοφία σου ή με την σοφία σου. Θα κάνεις τα αναγκαία ή θα κάνεις αυτά που σου ζητάει Αυτός. Θα κινηθείς από την έλλειψη και να προσπαθήσεις να καλύψεις την έλλειψη ή θα κινηθείς με τον δικό του πλούτο. Νούμερο 2. Νούμερο 1. Κατάκτησε το πρωινό σου. Νούμερο 2. Ο εσωτερικός έλεγχος κατάκτησε το νου σου. Αμήν. Αξιολόγησε προσεκτικά αυτό που ακούς. Αυτό που σκέφτεσαι και αυτό που αφήνεις να περάσει ξανά και ξανά μέσα σου και αυτό που συνέχεια παίζει το μυαλό σου ξανά και ξανά. Αυτό το οποίο σκέφτεσαι, αυτό το οποίο ακούς, αυτό το οποίο αφήνεις να μπει μέσα σου, σε υψώνει ή σε καταδαφίζει. Σε υψώνει ή σε γκρεμίζει. Στους Ρωμαίους 12:2 λέει: και μη συμμορφώνεσαι με τούτο τον αιώνα, αλλά να μεταμορφώνεσαι διαμέσου της ανακαίνησης του νου σας, ώστε να δοκιμάσετε ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Το αγαθό και ευάρεστο και τέλειο. Ο Θεός μας έδωσε τις δικές του σκέψεις, τον δικό του λόγο. Το προνόμιό σου είναι να πάρεις τις σκέψεις του και να τις κάνεις δικές σου. Όταν ο νους σου είναι γεμάτος από τις σκέψεις του Θεού, τότε θα έχεις ειρήνη στο μυαλό σου. Τότε θα έχεις καθαρό μυαλό. Τότε θα έχεις χαρά μέσα σου. Τότε θα έχεις αυτοπεποίθηση, πεποίθηση. Τότε η πίστη θα αρχίσει να αυξάνεται περισσότερο και περισσότερο. Θα έχεις ένα ήρεμο μυαλό που δεν θα σε βασανίζει. Έχεις σταθεί στο σημείο να χτυπάς το κεφάλι σου γιατί εκεί μέσα γίνεται της κακομοίρας. Γιατί αυτό που γίνεται μέσα σου επηρεάζει τα συναισθήματά σου, επηρεάζει την ζωή σου, επηρεάζει το περπάτημά σου, επηρεάζει την διάθεσή σου, επηρεάζει όλα. Οπότε πρέπει να κυριαρχήσεις το μυαλό σου. Και αυτό το κάνεις εσύ, όχι ο Θεός. Με τον δικό του λόγο. Νούμερο 3. Από την προσπάθεια στην ροή, υπερφυσική δύναμη. Αυτά είναι τα θεμέλια, η παράδοση και οριμότητα, όπως είπαμε. Όμως σε ένα σπίτι χρειάζεται μια υπερφυσική ενέργεια. Χρειάζεται ηλεκτρισμός, χρειάζεται το ρεύμα, χρειάζεται μια συνεχής δύναμη ώστε να μπορεί ένα σπίτι να λειτουργήσει. Χρειάζεσαι μια συνεχής δύναμη το σώμα σου, ο ναός που είσαι, για να μπορείς να λειτουργήσεις. Και η ενέργεια δεν είναι η δική μας προσπάθεια, αλλά η δύναμη και η ροή του Αγίου Πνεύματος. Πολλοί πιστοί ζουν μια ζωή πειθαρχίας, αλλά χωρίς δύναμη. Σαν να προσπαθούν να φωτίσουν μια ολόκληρη πόλη με ένα σπίρτο. Η πειθαρχία είναι αναγκαία, αλλά χωρίς την δύναμη του Πνεύματος γίνεται κόπος χωρίς φωτιά. Η πειθαρχία είναι αναγκαία, αλλά χωρίς την ροή του Αγίου Πνεύματος, την δύναμη του Αγίου Πνεύματος, γίνεται μια δικά σου προσπάθεια που θα σε ξαναφέρει να κάνεις πάλι το ίδιο λάθος, το ίδιο λάθος, το ίδιο λάθος. Το ίδιο λάθος. Γιατί δεν αλλάζω από κάποια πράγματα, από κάποιες συνήθειες. Γιατί πάω με την δική μου προσπάθεια.
Μια εικόνα που μπορούμε να δώσουμε πολύ γρήγορα, LRV, είναι λίμνη ενάντια στο ποτάμι. Okay? Έχουμε την εικόνα, είναι άλλος. Έχουμε την εικόνα της λίμνης και έχουμε την εικόνα του ποταμού. Η λίμνη είναι σταθερή εκεί. Έχει ζωή, αλλά μέχρι έχει τίποτα άλλο. Το ποτάμι όμως έχει ροή. Το ποτάμι δίνει ζωή όπου και να πάει. Okay? Πολύ γρήγορα. Το Πνεύμα του Θεού δεν είναι μια λίμνη, θα μπορούσαμε να πούμε δεξαμενή, που γεμίζει και αδειάζει. Που γεμίζει και αδειάζει και προσπαθούμε να την γεμίσουμε ξανά και ξανά. Αλλά μια πηγή ενός ποταμού που έχει ροή και αυξημένη ροή και δεν υπολογίζει το τι βρίσκει μπροστά του. Στον Ιωάννη 7:38 λέει, όποιος πιστέψει σε μένα, όπως είπε η Γραφή, ποτάμια από ζωντανό νερό θα ρεύσουν από την κοιλιά του. Ο Χριστός δεν υπόσχεται μια στατική πλήρωση, αλλά μια συνεχής ροή. Συνεχής ροή. Μια συνεχής εκπόρευση. Να αναβλύζει. Το ζωντανό νερό είναι το σύμβολο του Αγίου Πνεύματος, που δεν έρχεται απλώς για να σε επισκεφθεί, αλλά για να κατοικήσει μέσα σου και να σου φέρει αυτή την ροή. Να σου φέρει αυτή την δύναμη που χρειάζεσαι. Να σου φέρει αυτό το οποίο χρειάζεσαι για να αλλάξει τη ζωή σου. Είναι ο Παράκλητος. Είναι ο βοηθός. Είναι το πνεύμα της αλήθειας. Είναι το πνεύμα που σε βοηθάει. Είναι το πνεύμα της δύναμης. Είναι το πνεύμα που ανέστησε τον Ιησού Χριστό. Μπορεί να αναστήσει πολλά πράγματα μέσα στην ζωή σου. Μπορεί να δώσει σε πολλά πράγματα ζωή μέσα στην ζωή σου. Αλλά χρειάζεται να κινηθούμε. Αδέρφια, μην προσπαθείς να κρατήσεις μέσα σου το πνεύμα σαν να φοβάσαι μήπως τελειώσει. Η φύση του πνεύματος είναι η ροή και όχι η αποθήκευση. Άνοιξε την καρδιά σου και ας σταθούμε να πιστέψουμε στις υποσχέσεις του Θεού και ας ζήσουμε με την ροή του Αγίου Πνεύματος. Μη ζεις με την νοοτροπία της λίμνης. Γεμίζω, αδειάζω, περιμένω. Γεμίζω, αδειάζω, περιμένω. Γεμίζω, αδειάζω, περιμένω να ξαναγεμίσω. Να ξαναγεμίσω. Είναι απεριόριστο το Άγιο Πνεύμα. Είναι πηγή μέσα σου. Πηγή μέσα σου. Ας ζήσουμε την νοοτροπία του ποταμού. Αυτό που μου δίνει ο Θεός σήμερα, ρέει μέσα μου, μια υπερφυσική δύναμη και συνεχίζει και μου δίνει ζωή. Και όπου πηγαίνω, με άλλα λόγια, σε όποιο τομέα της ζωής μου, μου δίνει ζωή, αναπτύσσεται, εξελίσσεται, καρποφορεί. Με άλλα λόγια, όπου πηγαίνω στην πόλη μου και όποιον συναντάω, του δίνω ζωή. Μια νέα ζωή. Του δίνω θεραπεία. Του δίνω ελευθερία. Του δίνω γιατριά. Του δίνω σκοπιμότητα. Αλλά για να γίνουν όλα αυτά πρέπει να το ανακαλύψουμε, να το αφήσουμε και τη ροή να αφήσουμε να κινηθεί. Και τελειώνω με το τελευταίο. Η ευλογία της πείνας. Η δύναμη του Θεού δεν έρχεται στους ικανοποιημένους, αλλά στους πεινασμένους. Σημειώστε το. Η πνευματική πείνα δεν είναι έλλειψη, είναι σημάδι ζωής. Μόνο οι ζωντανοί πεινούν. Αν δεν διψάς για το λόγο, κάτι είναι λάθος, για να μην πω την άλλη λέξη. Στον Ματθαίο 5:6 λέει, μακάρι αυτοί που πεινούν και διψούν τη δικαιοσύνη, επειδή αυτοί θα χορτάσουν. Η πείνα σου είναι η υπόσχεση της χόρτασης. Η πνευματική πείνα είναι η πρόσκληση του Θεού σε ένα επόμενο επίπεδο, σε μια επόμενη ανακάλυψη, σε ένα επόμενο σχέδιο, σε κάτι το οποίο ο Θεός σου ζητάει.
Η πείνα σου είναι η υπόσχεση ότι ο Θεός ζητάς το καλύτερο του Θεού. Μη φοβάσαι να διψάσεις πνευματικά, γιατί εξητάς το καλύτερο. Εξητάς το καλύτερο από τον Θεό. Αν διψάσεις, είσαι ευλογημένος. Αν νιώθεις, ξέρεις ότι δεν υπάρχει ικανοποίηση στο πνεύμα σου και θέλεις άλλο, σημαίνει ότι αναζητάς. Όποιος ψάχνει θα βρει και όποιος κρούει θα του ανοιχθεί. Χρειάζεται να σταματήσουμε να έχουμε μια χλιαρή ζωή και χρειάζεται να σταθούμε, να μπούμε στην ροή του Αγίου Πνεύματος. Εκκλησία, η Ιεριχώ δεν έπεσε από τα όπλα, αλλά έπεσε από την υπακοή. Έπεσε από την υπακοή. Σήμερα είναι η δική σου ώρα. Η ώρα για μια ριζική απόφαση. Ας σηκωθούμε παρακαλώ. Ας σηκωθούμε. Και πάρε λίγο χρόνο μόνο σου. Προσπάθησε να κλείσεις τα μάτια και να εστιάσεις στην παρουσία του Θεού. Η νίκη στη ζωή μας δεν είναι αποτέλεσμα σκληρής προσπάθειας. Είναι αποτέλεσμα παράδοσης και πληρότητας. Είναι αποτέλεσμα υπακοής. Η εποχή της αναμονής έχει τελειώσει για σένα. Είναι η στιγμή να ζήσεις τα καλύτερα και τα μεγαλύτερα. Νούμερο 1, και το λέω πολύ συνοπτικά, χρειάζεται να βγάλουμε τα υποδήματά μας και να παραδώσουμε την εξουσία στον αρχιστράτηγο. Να παραδώσουμε την εξουσία. Νούμερο 2, να διψάμε για τον ποταμό και να ζήσουμε στην αυθονία και στην ροή του ποταμού. Αν μέσα σου νιώθεις αυτή τη δίψα και αν λες, Κύριε, θέλω περισσότερα. Θέλω περισσότερο από την παρουσία σου, από την δύναμή σου. Θέλω περισσότερο από την ζωή σου. Θέλω να φτάσω στο σημείο να αγαπάω αυτό που αγαπάς, να μισείς αυτό που μισείς. Θέλω να φτάσω στο σημείο, Κύριε, να βλέπω αυτό που βλέπεις και να υπακούω σε αυτό που μου λες. Τότε κάνε αυτή την προσευχή και διακήρυξε το με πίστη. Κύριε Ιησού, σου ανήκει η καρδιά μου και η ζωή μου. Πατέρα ουράνιο, θέλω να ζήσω σύμφωνα με το θέλημά σου. Θέλω να είμαι στο τέλειο θέλημά σου. Οι προτεραιότητές σου είναι δικές μου. Θέλω να ζήσω με πίστη και όχι με φόβο. Θέλω να ζήσω με πίστη και όχι με απάθεια. Θέλω να ζήσω την ζωή μου με την σοφία σου και όχι την δικιά μου. Θέλω να ζήσω και να κάνω πράξεις αυτό που λες εσύ και όχι αυτό που εγώ πιστεύω. Θέλω να ζήσω με την δική σου δύναμη και όχι την δικιά μου. Θέλω να περπατάω μαζί σου και να κινούμε στη ροή του πνεύματός σου. Γέμισέ με με δύναμη. Γέμισέ με με την δύναμή σου. Με τους σκοπούς σου. Με την σοφία σου αυτή τη στιγμή. Καθώς δηλώνω ελλειπής. Έλα Άγιο Πνεύμα και γέμισέ με. Έλα Άγιο Πνεύμα και πλήρωσέ με. Έλα Άγιο Πνεύμα και σπάσε κάθε τι το οποίο σε εμποδίζει στο να ρεύσει το ποτάμι μέσα μου. Σπάσε κάθε τι. Χαλελούια. Χαλελούια. Θέλω να ζήσω την ζωή σε πληρότητα. Είμαι διαφορετικός. Δεν είμαι ίδιος. Θα περπατήσω σε υπακοή και όχι σαν υπακοή. Θα περπατήσω στο θέλημά σου και όχι στο δικό μου θέλημα. Με τη δικιά σου σοφία
και όχι με την δικιά μου. Πατέρα, σου παραδίνομαι. Αφήνομαι σε εσένα και στους δικούς σου τρόπους και στους δικούς σου δρόμους. Αλληλούια. Βοήθησέ με να το δω, να το δω, να το δω, Κύριε. Να υψώσω τα μάτια μου πιο πάνω από κάθε πρόβλημα και κατάσταση και να δω την δικιά σου παρουσία. Να στέκεται εκεί, έτοιμος να μου δώσεις τη νίκη. Πατέρα, προσεύχομαι τις ευλογίες σου επάνω σε κάθε έναν στο όνομα του Χριστού. Άγιο Πνεύμα, φέρε αποκάλυψη και προσεύχομαι αυτός ο σπόρος, ο λόγος να πεθάνει στις καρδιές μας, να πεθάνει στο σπίτι μας εκεί, να πεθάνει στο γάμο μας, να πεθάνει στην νοοτροπία μας, να πεθάνει σε κάθε τομέα το οποίο χρειάζεται ώστε να καρποφορήσει στο όνομα του Ιησού Χριστού. Και Πατέρα, σε δοξάζουμε, σε υψώνουμε και σε ευχαριστούμε. Στο όνομα του Ιησού Χριστού και όλοι μαζί είπαμε, δίνουμε τη δόξα στον Θεό. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Να έχεις ένα ευλογημένο υπόλοιπο. Αμήν.